Ακούσαμε λοιπόν ένα από τα αγαπημένα μας τραγούδια, στις Χαραβιές ξεχνιέμαι, αλλά νομίζω ότι δεν είναι μόνο δικό μας αγαπημένο τραγούδι, αλλά και του ίδιου του Γιάννη του Χαρούλη, που τον έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Γιάννη, μας ακούς? Σας ακούω. Γεια σου Σόνια, γεια σου Κώστα, γεια σας και στους ανθρώπους που μας ακούνε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε κοντά μας. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή μας να είσαι στη τηλεφωνική γραμμή του UpFM, του ραδιοφωνικού σταθμού του Πανεπιστημίου Πατρών. Ευχαριστούμε πολύ που δέχτηκες να μας μιλήσεις λίγο. Ξέρουμε το βαρύ σου πρόγραμμα, αλλά κατόρθωσες και κέρδισες λίγα λεπτά να μιλήσουμε. Καλά είμαστε. Δεν είναι και τόσο βαρύ. Ωραία. Καλά είμαστε. Είναι όντως αγαπημένο σου τραγούδι αυτό, έτσι δεν είναι? Από την πρώτη φορά που το άκουσα, που πήγαινα ακόμα σχολείο στην Κρήτη, από τότε είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Και ένα τραγούδι που έχεις διασκευάσει, σωστά? Το έχεις κάνει λίγο πιο ηλεκτρονικό? Και εγώ και πολλοί κόσμος που το λέει, γιατί εντάξει είναι πολλών ανθρώπων αγαπημένο τραγούδι, όχι μόνο για να τα ακούνε, εννοώ και ερμηνευτών. Και έτσι το έτυχε τα τραγούδια να ταξιδεύουν για να μπαίνουν στις θέματα να τραγουδιούνται. Αλλά ο Θανάσης εκεί έκανε υπέροχο, και εκεί δηλαδή ένα υπέροχο τραγούδι. Αυτό είναι αλήθεια. Όταν του το ζήτησες για να το ηχογραφήσεις, ήταν ok, δεν είχε αντίρρηση φαντάζομαι? Δεν είχε αντίρρηση, και όταν του είπα να το στείλω κιόλας, ούτε καν να το ελέγξει, ας πούμε, δεν υπήρχε. Δεν μου είπε τίποτα, παρά μόνο άμα το πεις καλά θα γίνεις εσύ ρεζίλη. Αυτό μου είπε. Και η αλήθεια είναι ότι δεν έγινες ρεζίλη, αλλά αγαπήθηκες πολύ. Είναι από αυτά τα τραγούδια που σε αγαπήσαμε ιδιαίτερα. Είναι ένα κεφάλαιο αυτό το τραγούδι, ειδικά βέβαια αναλόγως κάθε φορά πώς είμαι και εγώ και πώς είναι και οι καταστάσεις, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση και τη σιωπή στον πλούτο που λέει, είναι νομίζω κάτι που μας λείπει πάρα πολύ. Δηλαδή ζούμε μια εποχή που έχει πολλή πληροφορία, που δεν είναι γνώση, είναι πληροφορία. Και για να την ξεχωρίσουμε και να ζήσουμε, για να γίνει γνώση κάτι, θέλει μια παύση. Νομίζω αυτό χρειαζόμαστε σαν άνθρωποι. Έχουμε δεχτεί πάρα πολλά. Δεν εννοώ να σιωπήσουμε καθόλου, ίσα ίσα το ανάποδο χρειάζεται, αλλά να μιλήσουμε αφού έχουμε κάνει ο καθένας μια παύση. Και εμένα αυτό, ας πούμε, το κομμάτι είναι νέο το τραγούδι του Θανάση, πάνω σε αυτό, στον πλούτο της σιωπής. Και κυρίως να μιλάμε όταν έχουμε να πούμε κάτι, Αφού το βουτήξουμε μέσα μας. Γιατί πολλοί μιλάμε οι άνθρωποι, αλλά δεν βάζουμε το συναίσθημά μας, δεν εκτυπώνεστε, δεν ανοίγουμε μέσα από καρδιά να μιλάμε. Και μιλάμε καμιά φορά πάρα πολύ, αλλά χωρίς να δίνουμε κάτι από εμάς. Ναι. Να είναι σημαντικό αυτό το κάτι, ακριβώς. Αφού ξεκινήσαμε με τις διασκευές, να μας πεις λίγο τι σε οθεί εσένα να κάνεις μια διασκευή, να πάρεις ένα από τα κλασικά, ας πούμε, τραγούδια και να το δώσεις με ένα διαφορετικό τρόπο, με έναν δικό σου? Νομίζω το πρώτο είναι να μου πει κάτι το τραγούδι, να μιλήσει μέσα μου ή να βρω χώρο σε αυτό το τραγούδι, αντίστοιχα, και μετά λειτουργεί η φαντασία. Λίγο φαντασία, λίγο άμα συμπεριλαμβάνεις και τους συνανθρώπους, δηλαδή τους μουσικούς για αρχή, τον κόσμο που θα τα ακούσει. Τώρα άμα πεις σε κάτι, φαντάζεσαι και προχωράς πάνω σε αυτό. Εντύπωση μας έχουν κάνει πολύ οι τελευταίες διασκευές που είχες δώσει με τον Νόβελ 729, Ναι, βέβαια. Να περιμένουμε κάτι προς αυτή την κατεύθυνση? Επειδή μ' αρέσουν αυτά τα παιδιά, καλά, το Νόβελ τώρα είναι φοβερός άνθρωπος, χάρηκα που τον γνώρισα δηλαδή. Οι ανησυχίες και ο τρόπος που δημιουργεί και βγάζει, εμένα μου κάνει πάρα πολύ. Και είχα γενικά κατά καιρούς ακούσματα σε αυτή τη σκηνή, ποτέ δεν τα άφησα. Δεν λέω ότι είμαι πάνω σε αυτή τη σκηνή και τους ακούω όλους και τα λοιπά, γιατί θέλει και χρόνο, είναι πολλοί άνθρωποι που τα λένε ωραία. Αλλά είναι σε μια κατηγορία η οποία δεν είναι να πεις ότι αυτή την εποχή δεν βγαίνουν ωραία πράγματα. Γιατί το λέω γιατί έχω ακούσει ανθρώπους να μιλάνε και να λένε ότι αυτή την εποχή δεν βγαίνουν. Ενώ παλιά, ξέρω εγώ, βγαίνουν άνθρωποι που εκτίθονται και λένε
τα βιώματά τους και τις απόψεις τους. Ένας τέτοιος είναι και ο Νόβελ 729 και τον παραδέχομαι και χάρηκα πάρα πολύ στην εργασία που κάναμε και μακάρι να προχωρήσουμε και να βγει και κάτι καινούργιο, ας πούμε. Το έχουμε στο μυαλό. Δηλαδή λίγο να βρούμε το χώρο και το χρόνο σε αυτή τη μεγαλόπολη την Αθήνα που όλα τρέχουν και να κάτσουμε να φτιάξουμε κάτι. Θέλει να έχεις ανοιχτά αυτιά και ανοιχτό μυαλό προφανώς. Γιατί γίνονται πράγματα, δεν το συζητάμε προφανώς. Όχι γίνονται. Πάντως τα 3 τραγούδια που ακούσαμε εμείς μας εντυπωσίασαν, μας άρεσαν πάρα πολύ. Με τον 7. Ξέρουμε πάρα πολύ. Αυτό βγήκε από μία κουβέντα, δηλαδή που δώσαμε ραντεβού στο στούντιο, κυρίως κουβεντιάσαμε για τις ζωές μας και μετά καθίσαμε μισή ώρα το λαούτο ή την κιθάρα και είπαμε και φτιάχτηκε το μουσικό κομμάτι, φτιάχτηκε τόσο γρήγορα. Ναι. Όλο το άλλο ήταν η σύνδεση, η ανθρώπινη δηλαδή. Πολύ ωραία. Και γίνεται αυτό. Ναι. Τώρα τη Δευτέρα θα είσαι κοντά μας στην Πάτρα, στο γήπεδο της Παναχαϊκής. Το περιμένουμε πώς και πώς. Έχουμε μια συναυλία που ακολουθεί κάποιες που έχουν προηγηθεί σε όλη την Ελλάδα, από την Κύρπο που ξεκίνησε τώρα το καλοκαίρι, και ακολουθούν κάποιες άλλες. Θα μας τα πεις και προς το τέλος για να δώσουμε και το στίγμα για τις επόμενες συναυλίες. Σε αυτήν εδώ την συναυλία έχουμε κάτι, τι να περιμένουμε από αυτή την συναυλία? Έχεις κάτι ετοιμάσει ιδιαίτερο? Πάντα μου φαίνεται με ένα κάτι ιδιαίτερο, καλά ειδικά με την Πάτρα, κάτι γίνεται με τους ανθρώπους εκεί πέρα και το χώρο και το μέρος και κάτι διαφορετικό μπορώ να πω. Δεν ξέρω πώς γίνεται εκεί, γιατί έχει χτιστεί αυτό, αλλά υπάρχει μια σχέση που με κάνει να θέλω να έρχομαι, δηλαδή με πολύ χαρά. Και το χειμώνα που παίξαμε, πάλι πανέμορφα ήταν. Δεν είναι όλα τα μέρη έτσι. Δεν ξέρω, στην Πάτρα μας βγαίνει από χορός, από διονυσιασμός, από συγκίνηση. Το τι να περιμένουμε ούτε και εγώ το υπολογίζω. Δηλαδή έχουμε μερικά τραγούδια που έχουμε κάνει πρόβα με τα παιδιά, αλλά πολλές φορές αναλόγως με τη διάδραση και ό,τι συμβαίνει το αλλάζουμε. Οπότε είναι και λίγο, δηλαδή, πώς να το πω, μια πηγαία κατάσταση. Ναι, πολύ καλό. Σε έχουμε ακούσει παλιότερα να λες σε συνέντευξή σου ότι πας σε μια συναυλία χωρίς πολύ αυστηρό πρόγραμμα. Συνεχίζεις ακόμα να δουλεύεις με αυτόν τον τρόπο μετά από πλέον συνειδητοποιώ 20 χρόνια, έτσι? 20 χρόνια βέβαια, αλήθεια είναι. Τα δοκίμασα όλα. Όλα τα δοκίμασα. Και με πρόγραμμα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι όταν υπάρχει πρόγραμμα διευκολύνονται οι συναδέρφοι μου, γιατί ξέρουν πώς και τι. Αλλά όταν δεν υπάρχει πρόγραμμα, που μάλλον επειδή ήμουν στα πανηγύρια, καμιά φορά και για τα πανηγύρια δηλαδή είμαι, αυτό το πηγαίο μου ανάβει κάτι στιγμιαίο, το οποίο εύκολα με το πρόγραμμα δεν μπορώ να το... Δεν είμαι πολύ του προγράμματος, είτε στη μουσική, είτε... Πώς να το πω, όταν κατεβαίνω π.χ. στην Κρήτη, δεν υπάρχει περίπτωση να δώσω ένα ραντεβού να πούμε θα περάσουμε καλά μεθαύριο. Αυτό δεν μπορώ να το γνωρίζω. Αυτό το έχω και στα τραγούδια, ας πούμε. Ανάβω στο παρόν, ας πούμε, ή στη διάδραση του κάποιος θα πει κάτι, κάποιος θα παραγγείλει θα πει παίξει αυτό το τραγούδι. Και θα αλλάξει, ας πούμε, το ρουλ της ιστορίας. Δηλαδή, μ' αρέσει να υπολογίζω το τι συμβαίνει, να έχω τα αυτιά μου, την καρδιά ανοιχτή και να προχωράω έτσι. Οπότε αυτό σημαίνει και μια πολύ καλή και δεμένη ομάδα, έτσι δεν είναι, για να μπορεί να σε ακολουθεί. Σωστά. Ναι, αλήθεια είναι. Αλήθεια είναι. Ποιοι είναι αλήθεια είναι. Οι συνοδοιπόροι? Χωρίς συνοδοιπόρους, τους ή άλλως, χωρίς το μοίρασμα όλου αυτού δηλαδή, δεν πολλαπλασιάζεται.
αυτό επιτυχάνουν οι σχέσεις όταν γίνονται ωραία. Πολλαπλασιάζεις τη χαρά, ας πούμε, και μοιράζεσαι την πίκρα. Οπότε, ναι, τυχερός είμαι που είναι αυτοί οι άνθρωποι. Ποιοι είναι οι συνεργάτες σε αυτήν την περίοδο και για την Πάτρα μεθαύριο? Ναι. Λοιπόν, είναι στα πλήκτρα, φωνητικά, πλήκτρα, μπάσο και διάφορα, ας πούμε, ηλεκτρονικά που παίζει ο Ρέσης ο Μπενέκας. Στα τύμπανα είναι ο Βασίλης ο Μπαχαρίδης, στη ηλεκτρική κιθάρα ο Θανάσης ο Τζίνκοβιτς, στη λύρα είναι ο Λευτέρης ο Ανδριώτης, στα πνευστά ο Κωστής ο Φόρτσας, στον ήχο, στον έξω είναι ο Παναγιώτης ο Ριζόπουλος, ο Νίκος ο Κωνσταντάκης ο Ιχολήπτης ο Γιαμάς που λέμε, και ο Περικλής ο Μαθιέλης στα φώτα. Όλοι σημαντικοί παράγοντες. Είναι μια ομάδα που έχει δέσει πολύ, έτσι, χρόνια μαζί είσαι με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Αν εξαιρέσει τα τελευταία 2 χρόνια που ήρθαν 2 παιδιά, με τους υπόλοιπους οδεύουμε προς δεκαετία. Είναι μια σχέση που τα έχει όπως όλες τις σχέσεις. Δηλαδή ξεπερνάς κάποια πράγματα, βαθαίνει η σχέση, ή δεν τα ξεπερνάς και μένεις στο κομμάτι, πώς να το πω, το μόνο ερωτικό, να το πω έτσι. Καταλαβαίνετε πώς το λέω. Για να γίνει αγάπη, ας πούμε, θέλει δουλειά. Και αυτό το προσπαθούμε. Αυτό που δεν αλλάζει ποτέ, είτε είναι 2 είτε 10 χρόνια, είναι η εξαιρετική χημεία που έχεις με τον κόσμο. Αυτό το πράγμα είναι πράγματι μοναδικό, γιατί προφανώς υπάρχουν δεκάδες καλλιτέχνες και δημιουργοί με συναυλίες. Αυτό το πράγμα όμως που γίνεται με σένα και με τον κόσμο είναι πολύ ιδιαίτερο, δηλαδή ξεσηκώνεται από την πρώτη μέχρι την τελευταία νότα. Θυμάμαι και σε παλιότερες συνεντεύξεις που έλεγες ότι είχες ένα άγχος πάντοτε να βγεις στην σκηνή, έτρεμες και τα λοιπά. Εξακολουθεί και έχεις κάποιο άγχος ακόμα και μετά από τόσα χρόνια? Η μόνη διαφορά είναι πια ότι το αποδέχομαι. Δεν φτιάχνει. Έχεις συμβιβαστεί μαζί του δηλαδή? Έχω συμβιβαστεί με αυτό, ναι. Δεν το παλεύω να το αλλάξω. Είναι μια δεν ξέρω καν, έχω σκεφτεί διάφορα γι' αυτό, και όχι μόνο για μένα και για άλλους συναδέλφους, γιατί προφανώς πολλοί άνθρωποι το έχουν αυτό. Το να κάθεσαι, ας πούμε, στα καμαρίνια με την παρέα σου ή τους συνεργάτες σου, εντάξει, είναι κάτι, ας πούμε, πιο γήινο, πώς να το πω. Το να ανεβαίνεις απλά 3 σκαλοπάτια και να αλλάζει, ας πούμε, η ατμόσφαιρα 5 λεπτά πριν, 5 λεπτά μετά, κάπως θέλει μια προετοιμασία. Μάλλον αυτό που ετοιμάζω τον εαυτό μου, σαν να γυμνάζω, ας πούμε, την καρδιά μου να είναι ανοιχτή, πώς να το πω. Αλλά πώς λέγανε οι παλιοί, πρέπει να το πονάς αυτό που κάνεις. Ότι δεν λένε πρέπει να μόνο να το χαίρεσαι, λένε πρέπει να το πονάς κιόλας. Δηλαδή κάτι να θυσιάζεις σε αυτό που αγαπάς και δίνεις. Σωστά, πάλι σωστά. Ίσως να είναι αυτό. Πάντως την αγάπη και την εκτίμηση του κόσμου την έχεις κερδίσει και με το παραπάνω. Αυτό νομίζω ότι είναι η μεγάλη αλήθεια σε όλο αυτό. Θεωρείς ότι ο κόσμος λειτουργεί πια διαφορετικά μετά την περίοδο του κορονοϊού που κλειστήκαμε ξαφνικά σπίτι μας, από τη μια μέρα στην άλλη αξίες και πράγματα που για μας ήταν αυτονόητα τα στερηθήκαμε και πλέον έχουμε μπει πια σε μια καθημερινότητα? Αντιδράμε πλέον διαφορετικά? Οι συναυλίες σου είναι, η επαφή σου με τον κόσμο πλέον είναι αλλιώς από ό,τι πριν τον COVID? Σίγουρα είναι, βέβαια είναι. Δεν θα μπορούσε και να μείνουμε ανεπηρέαστοι από όλο αυτό. Γιατί αυτό δεν έβγαλε μόνο το παρόν, τη δυσκολία του παρόντος των τελευταίων 3 ετών. Και δύσκολη περίοδος και κατάλοιπα
αυτά μείνανε. Φαντάζομαι πολλά πράγματα γίνανε μέσα μας, πιστεύω, σε όλο αυτό. Δεν είναι, δηλαδή και τώρα να πούμε 10 θα είναι ελάχιστα. Δηλαδή ο καθένας είχε φτιάξει ένα σκαρί και με αυτή την συνθήκη που μπάσαν νερά είδαμε τις τρύπες. Αλλά νομίζω την πιο μεγάλη τρύπα την άνοιξε ο φόβος. Ο φόβος και η ενοχή. Αυτά τα δύο, ας πούμε, ο φόβος και η ενοχή, είναι μια κατάσταση του ανθρώπου που εύκολα του κόβονται τα πόδια, ας πούμε, και η μιλιά. Και εύκολα μετά είτε προσπερνάμε, είτε συμβαίνουν γύρω μας καταστάσεις που μας αφήνουν άφωνους. Αυτό κοινωνικά. Και εδώ κολλάει πάλι η σιωπή. Δηλαδή είμαι από τους ανθρώπους που κάθομαι, ας πούμε, καμιά φορά μόνος μου και σκέφτομαι, παρατηρώ και σκέφτομαι και το τι συμβαίνει και το αν μπορεί να αλλάξει, τι μπορεί να αλλάξει και με ποιο τρόπο. Και τελικά καταλήγει. Βάζοντας πρώτα τον εαυτό μου μέσα. Γιατί όπου βγάλω τον εαυτό μου δεν αλλάζει τίποτα. Σωστά. Σε όποια εξίσωση λέω ότι οι άλλοι και αυτό να γινόταν έτσι και ο άλλος να έκανε αυτό κτλ. Πια σαραντάρισα που λέμε, ξέρω ότι δεν θα γίνει τίποτα. Με τη συμμετοχή ο καθένας στη δικιά του. Σωστά. Εν τω μεταξύ δεν είναι και άλλα πράγματα που λέω από όταν ήμουν 20 χρονών που ήρθα από το χωριό. Τα ίδια πράγματα λέω που φτάνει το χέρι μας. Για αρχή εννοώ, για αρχή. Γιατί μετά το ένα χέρι θα γίνει πολλά χέρια. Σωστά. Τώρα συναυλιακά, ειδικά το 21 που παίξαμε, που ήταν οι καθήμενοι με τις μάσκες, η απόσταση, όλη αυτή η κατάσταση, συνέβαινε το εξής περίεργο. Εμείς παίζαμε μουσική, τραγουδούσα και εγώ έχω μάθει να τραγουδάω για να ξεσηκώνεται ο κόσμος, ενώ να ανοίγει η καρδιά και να φεύγει κάτι. Και αυτές τις περιόδους ήταν σαν να μην έκανε αυτό. Δηλαδή σαν να μου πήραν τα εργαλεία. Γιατί αν τραγουδούσαμε και ο κόσμος ξεσηκώνεται και όταν όρθιοι, θα έπρεπε να διακόψουμε τη συναυλία. Ήταν πολύ ιδιαίτερη συνθήκη. Δεν φανταζόμαστε στη ζωή μου ότι θα βάλω, ας πούμε, μέτρο πάνω σε αυτό το κομμάτι της μουσικής, ότι μέχρι, δηλαδή να χαρούμε μέχρι εκεί, μη σηκωθούμε όρθιοι, ας πούμε. Είναι το ζητούμενο. Γενικά είναι το ζητούμενο να σηκωθούμε όρθιοι και να πατήσουμε στα πόδια μας. Δηλαδή. Αυτό το περίεργο συνέβαινε πέρυσι λίγο καλύτερα και φέτος ακόμα καλύτερα είναι. Ωραία. Αλλά φέτος δεν έχουμε μπει σε κανονικότητα, δεν είναι κανονικές οι συναυλίες. Δεν σηκώνεται ο κόσμος, αγκαλιάζεται, ξεσηκώνεται. Είναι καλύτερα, ναι. Είναι πολύ καλύτερα. Και είναι κάτι που χρειάζεται. Και το έχουμε ανάγκη. Δηλαδή η ανθρώπινη επαφή και η μουσική μαζί με αυτό, το να ενώνουμε τις φωνές μας και να παρηγορούμαστε που και ένας διπλανός μας, ας πούμε, λέει το ίδιο πράγμα. Γιατί το σύνηθες είναι να λέει καθένας και την πάρει τις πράγματα. Ναι. Αυτά τα φέρει η μουσική, η αλήθεια είναι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Σε αυτή την περίοδο υπάρχει κάτι που έγραψες για το Κολυμπρί. Ξέρουμε ότι το πάλευες για πολλά χρόνια, έτσι, για αυτά τα τραγούδια του τελευταίου δίσκου. Στην περίοδο του COVID γράφτηκε κάτι από το Κολυμπρί? Αν γράφτηκε μέσα... Ναι, στην περίοδο αυτή. Κάποια από τα τραγούδια, νομίζω το ίδιο το Κολυμπρί. Μάλιστα. Αυτό. Το κομμάτι που μιλάει για τον στεναγμό. Ναι. Στο τελευταίο δίσκο λοιπόν σε συναντάμε και δημιουργό, γράφεις στίχους, μουσική, κάτι που παλιότερα δεν μας είχες συνηθίσει, απλά είχαμε ξαναδεί έτσι στην πολύ αρχή σου, σωστά? Ναι. Τι κάνεις πρώτα, γράφεις τους στίχους ή τη μουσική? Πώς σου αρέσει να δουλεύεις περισσότερο? 3-4 τραγούδια, ας πούμε, που είναι σε στίχους της Ελένης,
μου έστειλε το στίχο και πάνω σε αυτό έγραψα τη μουσική. Αν δεν κάνω λάθος, σε όλα κατευθείαν. Με το που τα διάβαζα έβγαινε και η μελωδία, ας πούμε, η πρώτη έτσι. Τα τραγούδια που έχεις γράψει και το στίχο και τη μουσική, έγραψες πρώτα το στίχο και το μελοποίησες ή είχες τη μελωδία και έβαλες στίχο μετά? Και τα δυο γίνονται. Και τα δυο λειτουργούν έτσι σαν διχασμένη προσωπικότητα, δύο αυτοί. Γράφει ο ένας και συντεριάζει ο άλλος. Όλα, δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο δικό μου στυλ. Απλά αυτό που ψάχνω κυρίως πρώτα και με ενδιαφέρει είναι ο στίχος. Το θεωρώ και πιο δύσκολο. Άρα δεν είσαι της λογικής αυτής που μας έχει μοιραστεί ο Οδυσσέας Ιωάννου που λέει 70 η μουσική, 30 ο στίχος? Εκεί είχα διαφωνήσει εγώ. Για μένα είναι πιο σημαντικός ο στίχος. Και για μένα είναι πιο σημαντικός ο στίχος. Η αλήθεια είναι. Γιατί είναι ο γραπτός λόγος και ο κόσμος. Αλλά υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που πώς να το πω, συμπληρώνει με τέτοιο τρόπο η μουσική το στίχο, που γίνεται ένα φοβερό τραγούδι και όντως η μουσική το έχει μεταφέρει. Ναι. Το έχει βοηθήσει, εννοείς? Το έχει στηρίξει, ναι, το έχει στηρίξει και με το παραπάνω. Αλλά και εγώ του στίχου είμαι. Ναι. Παρεπιπτόντως, αφού μιλάμε στο ραδιόφωνο, ακούς ραδιόφωνο? Δεν ακούω συχνά, η αλήθεια είναι. Έχουμε βγει τα διαολάκια στα κινητά μας που είναι τα Spotify και όλα αυτά, που επιλέγω κατά καιρούς κάποιον καλλιτέχνη, συνήθως έτσι το κάνω, και ακούω πολλά βασικά. Τώρα δηλαδή τελευταία, ας πούμε, έχω ακούσει σχεδόν όλους τους δίσκους του Αλή Φαρκατουρέ. Μάλιστα. Ένας Αφρικανός, που τώρα αυτόν τον καιρό, πέρα ότι μου αρέσει πολύ η μουσική, μου αγαλιάζει και την καρδιά. Ναι. Ακούω αυτό τώρα συνέχεια. Υπάρχει κάποιο είδος μουσικής που προτιμάς, που επιλέγεις να ακούς, πέρα από το, ας πούμε, ένας καλλιτέχνης συγκεκριμένος? Διανύω εποχές. Ας πούμε, η εποχή που θα ακούσω κλασική μουσική δεν έχει περάσει ακόμα. Ενώ βάζω και ακούω κλασική μουσική και ηρεμεί το μέσα μου. Παρατηρώ, ας πούμε, τι κάνουν και αυτοί οι μάστορες. Ο Μπάχ, ας πούμε, ο αρχιμάστορας, τι έχει γράψει στα πιάνα του εκεί για δυο χέρια, και τα παραλληλίζω με ανθρώπινες σχέσεις, ας πούμε. Το πώς μπορεί να στηρίξει ένας άνθρωπος τον άλλον είναι γραμμένο στα πρελούδια, ας πούμε, του Μπάχ. Ή καμιά φορά ακούω jazz. Μάλιστα. Και έτσι άλλο κόλλημα, δηλαδή, εντάξει, ότι... Από ελληνική μουσική ακούς ή έχεις τα δικά σου ακούσματα, οπότε λες ας πάμε σε ξένη μουσική? Έχω ακούσει πάρα πολύ ελληνική μουσική, εννοείται όλους. Εννοείται πάρα πολύ κιόλας. Τους τελευταίους καιρούς ακούω λιγότερο. Αλλά μπορεί να μερακλωθώ και να ακούσω, να βάλω ένα τραγούδι του Σοκράτη, να βάλω κάποια τραγούδια συγκεκριμένα του Θανάση, να ακούσω τον Περίδη, να βάλω Παπάζογλου, να βάλω κανένα λαϊκό. Μάλιστα. Μου κάνουμε δώρο ένα μπουζούκι προχθές και τώρα αρχίζω και πουλάω με τα λαϊκά. Μάλιστα. Μες στο ταξίδι έχει τα πάντα. Έχω ακούσει ότι δεν αποχωρίζεις εύκολα το λαούτο σου. Το τελευταίο πόσα χρόνια το έχεις? Τώρα που είπες μπουζούκι το σκέφτηκα. Δεν έχω αποχωριστεί κανένα μου λαούτο. Τις προάλλες πήρα ένα καινούριο λαούτο, το οποίο φανταζόμουν θα με βολεύει για τις συναυλίες. Ο αποχωρισμός είναι η ερωτελεστία. Δεν είναι έτσι εύκολα τα πράγματα, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν αποχωρίζεις σε κάτι, εγώ δηλαδή τουλάχιστον, φέρνω στη σκέψη και
συντροφικότητα και τα χρόνια και τις στιγμές. Και καμιά φορά μιλάω κιόλας, δεν με ακούσει κανένας να μου είναι τρελός. Μιλάω στα όργανα. Θα αποχωρίζομαι και με ομιλία, δεν θα σε ξεχάσω και τέτοια. Οπότε τώρα είσαι με το καινούριο σου, θα μας έρθει στην Πάτρα ή θα πάρεις και Φεδρικό το παλιότερο? Και τα δύο. Και τα δύο. Να είμαστε σίγουροι. Ναι, είναι μια κατάσταση, δένομαι τόσο πολύ που οριακά πιστεύω και στο ότι εντάξει, σε λογικά πλαίσια συμβαίνουν διάφορα πράγματα σε σχέση με ένα όργανο μουσικό, αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν και πράγματα που δεν εξηγούνται. Μάλιστα. Μας είπες τι μπορεί να ακούσεις από Έλληνες συναδέλφους σου. Έχεις συνεργαστεί με εξαιρετικούς δημιουργούς, εξαιρετικά σημαντικούς στην πορεία σου, από Μίκη Θοδωράκη μέχρι τον Νοβέλ 729. Θα ήθελες να συνεργαστείς με κάποιον που δεν έχει προκύψει ακόμα για διάφορους λόγους? Εντάξει, θα ήθελα πάρα πολύ να γνωρίσω τον Μάνο Χατζηδάκη, ας πούμε. Και ας μην με δεχόταν σαν τραγουδιστή, έτσι να τον γνωρίσω. Να κάναμε μια παρέα που λένε. Φαντάζομαι και τον Νίκο Ξυλούρη. Καλά, εντάξει. Μακάρι. Δυστυχώς είναι αυτά που όταν δεν είσαι σε αυτή την εποχή, στην ίδια εποχή τα χάνεις. Αλλά και στην ίδια εποχή που συνυπήρξα με το Νικόλα π.χ. το Παπάζογλου, που ήμουν πιτσιρικάς τότε και δεν μου έποβε δηλαδή σε τι σημαίνει περνάει ο χρόνος και τι σημαίνει δεν υπάρχουν δεδομένα. Τραγουδούσε ο άνθρωπος τότε, εγώ ζούσα στα Εξάρχεια και τραγουδούσε στην πλάκα σε ένα μαγαζί και ήμουνα της αναβολής ότι εντάξει, θα πάω να τον ακούσω, δεν τον είχα ακούσει και ποτέ, θα πάω να τον ακούσω την άλλη Παρασκευή. Την άλλη και την άλλη τελειώσαν οι Παρασκευές, έφυγε και ο Νίκος και δεν τον άκουσα. Αυτό το έχω παράπονο από εμένα, ας πούμε. Θα ήταν ένας άνθρωπος επίσης που θα ήθελα να κάτσω παρέα. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι και μια στάση ζωής, ότι δεν πρέπει να αναβάλουμε πράγματα, γιατί όσο είμαστε και πιο μικροί αισθανόμαστε ότι έχουμε άπειρο χρόνο και τελικά τα πράγματα δεν είναι καθόλου έτσι. Ναι, αλλά αυτό είναι ένα δώρο το οποίο το φέρνει μάλλον η ηλικία και η γνώση. Δεν μπορώ να πω στο νεότερο με αυτό, για να μην πω δηλαδή στα παιδιά, να πω σε μένα, το νεότερο με αυτό, ότι ξύπνα γιατί περνάει ο καιρός. Δεν ανάλογη. Ας το ζήσει ο καθένας με τη ζωή του. Είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν ήταν, αν δεν πέσεις στη λακκούβα δεν θα μάθεις. Υπάρχουν και αυτά δηλαδή. Τώρα που είπες για νεότερα παιδιά, οι νεότεροι καλλιτέχνες, τα παιδιά που ξεκινάνε τώρα, θεωρείς ότι έχουν ευκαιρίες, τους δίνονται ευκαιρίες να παρουσιάσουν τη δουλειά τους? Όπως εσένα, ας πούμε, σου δόθηκε ευκαιρία από τον Θηβαίο. Έχουν και αυτοί αντίστοιχες ευκαιρίες? Τηλεόραση, ραδιόφωνο, YouTube, τι πιστεύεις? Τι πιστεύω? Και πιστεύω σε αυτό που λες τώρα σαν ευκαιρία, αλλά και δεν πιστεύω σε αυτό. Δηλαδή το μέσα μου πιστεύω ότι άμα γεννήσεις με κάτι μέσα ο καθένα άνθρωπος, θα βρει τον τρόπο, σαν τη χύτρα που λέμε, σαν τον ατμό. Θα βρει τον τρόπο και θα βγει και θα φύγει και θα φανεί. Τώρα ειδικά που υπάρχουν και πλατφόρμες που μπορεί ο καθένας να δείξει τη δουλειά του, είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία. Έχω δει πολλά νέα παιδιά στο ίντερνετ, ας πούμε, γενικότερα, με τη δουλειά τους. Τώρα, εγώ δεν πιστεύω στη μία ευκαιρία. Δηλαδή, ότι θα συνεργαστείς με αυτόν και ή άμα πας στην τηλεόραση θα γίνεις... Δεν σου χαμογελάει μια φορά η τύχη για μένα. Απλά που είμαι άνθρωπος βέβαια που τραγούδισε σε μια συναυλία και άλλαξε η ζωή μου. Στο αφιέρωμα του Ξυλούρη, με το Θηβαίο που είπατε και εσείς δηλαδή. Παρ' όλο αυτό θα μπορούσα να έχω κάνει αυτό και να μην έχω μείνει στην Αθήνα, να μην ήθελα να θυσιάσω για να φύγω από τον τόπο μου και τα λοιπά και τα λοιπά. Μέσα στην πορεία της ζωής πολλά συμβαίνουν.
Είναι τόσο άγνωστο όλο αυτό. Που, και ευκαιρίες υπάρχουν, και ευκαιρίες χαμένες μπορεί να τις χάσει κάποιος, και αυτό να του βγάλει από μέσα του κάτι που να πατήσει γερά, και στον επόμενο τόνο που λέμε να βγάλει μια δημιουργία με βάση ότι έχασε κάτι, και από αυτό να βγει, από τη δημιουργία του, και όχι από μια γνωριμία, ας πούμε, μια τηλεόραση. Υπάρχουν τα πάντα. Ναι. Και βέβαια άπειρη δουλειά, πολλή δουλειά για να προχωράσει. Για μένα θέλει πολλή δουλειά, εννοείται, και στο πρακτικό κομμάτι, στο μουσικό, αλλά και στο σκάψιμο, το εσωτερικό. Δηλαδή αυτό εμένα πολλές φορές με ταλανίζει αυτό το γιατί να κάνω κάτι. Γιατί να πω κάτι, ή τι θέλω να πω. Να υπάρχει κάποιο ούτως ή άλλως υπάρχει μήνυμα σε αυτά που κάνουμε, σε αυτά που επιλέγουμε να κάνουμε. Είτε είναι μουσική εννοώ, είτε είναι στην καθημερινότητά μας. Κάποιο μήνυμα υπάρχει. Ναι. Στα άμεσα μελλοντικά σου σχέδια υπάρχει κάποια καινούργια συνεργασία που μπορεί να προκύψει? Στοχευμένα κάποια συνεργασία δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή από μένα η πρόθεση να πάρω μια ανάσα, να προσκαλέσω κόσμο, γιατί όλο αυτό που έκανα αυτά τα χρόνια ήταν, πώς λέμε, σούζα. Ναι. Ήταν λίγο σούζα. Ναι. Και λέω τώρα να κατεβώ λίγο από τη σέλα και να προσκαλέσω ανθρώπους, είτε νέα παιδιά, είτε να βρεθώ λίγο κοντά πάλι με ανθρώπους. Γιατί αυτό το κακό που έχει, αυτό το, έτσι, η δύναμη όλη αυτή, και με την αγάπη το βάζω όλο αυτό που συμβαίνει, είναι ότι έχει μια φασαρία, που μέσα στη φασαρία, ας πούμε, μπορεί να προσπεράσει ανθρώπους, να μην έχεις χρόνο για ανθρώπους, αυτό κυρίως. Και λέω τώρα να το εκπροθέσω, να βρω χρόνο. Να βρεθώ με ανθρώπους και να συνομιλήσω μουσικά. Πολύ σημαντικό, ναι. Επί σκηνής ή κάτι σε δημιουργία? Σε στούντιο. Αυτό για δημιουργία για αρχή. Κουβέντα, δημιουργία, και δεν νομίζω ότι θα προκύψει κάτι από όλο αυτό. Αλλά δεν είναι προς έναν άνθρωπο. Δεν είναι ανάγκη μου βγαίνει τώρα αυτό που λέω. Να φωνάξω κόσμο και να έρθουν να παίξουμε μουσική, να ανταλλάξουμε απόψεις, να μοιραστούμε πράγματα. Οπότε λοιπόν μετά την Πάτρα τι ακολουθεί? Σίγουρα είναι προγραμματισμένες μια σειρά από συναυλίες που τις έχουμε δει. Λάρισα νομίζω είναι το επόμενο. Η Λάρισα, σίγουρα δεν θυμάμαι όλες τις ημερομηνίες, και αυτά τα ωραία, γίνονται ζήλοι. Είναι η Λάρισα, έχουμε μετά Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Αθήνα διπλή πάλι, σωστά? Διπλή, ναι, στο Λυκαβητό. Έτσι, 21 χρόνια όλα, ναι. μετά. Μπράβο. Βέβαια, ιδιαίτερα. Αργότερα μπορεί να πας και εξωτερικό, ή το χειμώνα θα μείνεις Ελλάδα και σε κλειστούς χώρους? Το Μάη κάναμε μια περιοδία στο εξωτερικό, Γερμανία, Ολλανδία, Βέλγιο, πανέμορφα, πολύ ωραία. Είχαμε και χρόνια να πάμε λόγω του COVID, οπότε και κάποιοι άνθρωποι εκεί πέρα είχαν και χρόνια να ακούσουν ελληνική μουσική, ας πούμε. Ιδιαίτερο κοινό, ιδιαίτερο κοινό. Ναι, και ήταν ιδιαίτερες οι καταστάσεις, ήταν πολύ συγκινητικά. Χάρηκα που έγινε μετά από αυτό το σταμάτημα και το ξαναξεκίνημα, που βρέθηκα με αυτούς τους ανθρώπους, έτσι πως βρεθήκαμε. Ήταν ιδιαίτερο, ήταν πολύ όμορφα. Κάποια σχέδια τώρα δεν έχουμε προς το παρόν, ίσως να πάμε Αμερική που δεν έχω πάει και ποτέ. Και μετά το μόνο σχέδιο είναι να βρίσκομαι με ανθρώπους και να παίζω μουσική. Πολύ ωραία. Αυτό τώρα θα βγει. Πολύ ωραία. Γιάννη, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας αυτή την ώρα. Θα χαρούμε πολύ την Δευτέρα που θα σε έχουμε κοντά μας. Πιστεύω όλος ο κόσμος που περιμένει αυτή την συναυλία. Και ευχόμαστε πάντοτε τα καλύτερα και για σένα και για την δημιουργία σου, αλλά και την οικογένειά σου. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε για όλους. πολύ. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνεις.
Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Τα λέμε τη Δευτέρα. Με το καλό.